Σύμφωνα με άρθρο του δημοσιογράφου Ηλία Σιακαντάρη στην ιστοσελίδα newmoney.gr, το bank run στην Τουρκία έχει αρχίσει και αυτό αποδείχθηκε με την ανακοίνωση των στοιχείων για το εμπορικό έλλειμμα του Αυγούστου, που επιβεβαιώνει με επίσημα νούμερα πια ότι οι Τούρκοι πολίτες δεν εμπιστεύονται το τουρκικό νόμισμα λόγω της διαρκούς υποτίμησής του και σπέβδουν πανικόβλητοι να το μετατρέψουν σε δολάρια ή χρυσό. Όπως έδειξαν τα στοιχεία, το εμπορικό έλλειμμα έφτασε τα 6,31 δισεκατομμύρια δολάρια και ήταν το μεγαλύτερο έλλειμμα της διετίας, αυξημένο κατά 170% συγκριτικά με τον Αύγουστο του 2019. Σύμφωνα πάντα με το δημοσίευμα, οι εισαγωγές χρυσού στην Τουρκία για το μήνα Αύγουστο έφτασαν τα 4 δισεκατομμύρια δολάρια, δηλαδή περίπου τους 58 τόνους χρυσού. Το μεγαλύτερο μέρος των αγορών χρυσού πραγματοποιείται σε κοσματοπολία, λόγω των υψηλών τραπεζικών προμηθειών που έχει επιβάλει ο πρόεδρος Ερντογάν, όπως επίσης έχει επιβάλει και υψηλές προμήθειες στην αγορά συναλλάγματος από τα ανταλλακτήρια. Στο δημοσίευμα αναφέρεται επίσης και ο τρόπος που ο Τούρκος πρόεδρος έχει βρει ώστε να εμφανίζονται πλασματικά δολαριακά αποθέματα στην τουρκική κεντρική τράπεζα. Συγκεκριμένα αναφέρει ότι οι Τούρκοι πολίτες παραδοσιακά καταθέτουν τα δολάρια τους σε συναλλαγματικούς λογαριασμούς σε εμπορικές τράπεζες, αλλά η τουρκική κυβέρνηση έχει επιβάλει σε αυτές τις εμπορικές να τοποθετούν μεγάλο μέρος αυτών των δολαρίων σε ειδικούς λογαριασμούς στην κεντρική τράπεζα. Έτσι, με αυτόν τον αναγκαστικό δανεισμό, η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας καταχωρεί τα δανεικά δολάρια στα δικά της βιβλία και εμφανίζει πλασματικά δολαριακά διαθέσιμα αποθέματα. Το άρθρο κάνει λόγο και για τα δολάρια που έρχονται από άδειλους πόρους, όπως επίσης και για τα δανεικά δολάρια από το Κατάρ και για τα χρήματα που θα πάρει η τουρκική κυβέρνηση υπό μορφή αποζημιώσεων και έργων από τη Λιβύη, αλλά και από άλλες σκοτεινές πηγές, και τα οποία βοηθούν ώστε να συγκρατηθεί η ολοκληρωτική κατραγύλα της τουρκικής λίρας. Μια κατραγύλα που συνεχώς επιδεινώνεται. Χθες, η συναλλαγματική ισοτιμία της τουρκικής λίρας έναντι του αμερικανικού δολαρίου υποχώρησε σε νέο χαμηλό και ειδικότερα στις 7,4453 τουρκικές λίρες προς ένα δολάριο. Τέλος, επισημαίνει ότι οι φούσκες κάποια στιγμή σπάνε και τα δανεικά δολάρια γίνονται κάποια στιγμή απαιτητά, και σε αυτή την περίπτωση η μόνη λύση θα είναι τα capital controls, ώστε να ανακοπεί το ανεξέλεγκτο bank run και η χρεοκοπία της τουρκικής οικονομίας. Δεν ξεχνάει να κάνει αναφορά στην γεωπολιτική αντιπαράθεση της Τουρκίας με τη Γαλλία και την Ελλάδα και τις θαλάσσιες ζώνες στην Ανατολική Μεσόγειο, που κάνει χειρότερο το πρόβλημα, αλλά και να τονίσει ότι εν μέσω εθνικιστικών ιαχών της κυβέρνησης Ερντογάν, ο Τούρκος πολίτης προσπαθεί να προστατέψει την αγοραστική του δύναμη. Και η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν αρκετά δημοσιεύματα που λένε ότι ο πρόεδρος Ερντογάν προσπαθεί μέσω της δημιουργίας μιας ελληνοτουρκικής κρίσης, κατά την οποία η Τουρκία εξόφθαλμα έχει άδικο και καταπατάει το διεθνές δίκαιο, να συσπυρώσει και να φέρει κοντά του τους Τούρκους πολίτες, αλλά κυρίως να απασχολήσει την κοινή γνώμη με ένα άλλο θέμα, αφού η κακή οικονομική διαχείριση της κυβέρνησής του θα φέρει σύντομα και την οικονομική καταστροφή στην Τουρκία. Καθότι όλη αυτή η οικονομική ανάπτυξη και τα μεγαλόπνοα έργα των τελευταίων χρονών έγιναν με δανεικά χρήματα. Μπορεί η διαβίωση των Τούρκων πολιτών να έχει καλυτερεύσει τα τελευταία χρόνια, αλλά αυτό πραγματοποιήθηκε με δανεικά και τα δανεικά κάποια στιγμή τα επιστρέφεις. Έτσι είναι η ζωή. Και τα capital controls πολύ κοντά.